κάτω εδώ ξεκινάει ένα καινούριο βίντεο στο YouTube, το οποίο είναι μία σειρά που θέλω να κάνω εδώ και πάρα πολύ καιρό και θέλω να σας δείχνω διάφορα μέρη της Θεσσαλονίκης, τα οποία μου αρέσουν, αλλά θα μπορούσε να είναι και καλύτερα. Έχει κάποιες μέρες που έχει βουλώσει αυτή μου και με ενοχλεί απίστευτα, αλλά αυτό είναι ένα άκυρο θέμα. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στα δικαστήρια της Θεσσαλονίκης που... που έχει ένα υπέροχο πάρκο. Η Θεσσαλονίκη είναι γνωστή για το Λευκό Πύργο. Ο άνθρωπος τώρα αποφάσισε να κάνει φασαρία. Αλλά η Θεσσαλονίκη δεν έχει μόνο έναν πύργο. Έχει κι άλλους. Δεν μιλάω για τον πύργο του ΟΤΕ. Ένας άλλος πύργος είναι αυτός εδώ στα δικαστήρια της Θεσσαλονίκης, που είναι γύρω-γύρω όλο χειρωμένο και μαντέψε ποιος το έκανε αυτό. Ο Σουλεϊμάν, ο μεγαλοπρεπής. Αυτός ο γνωστός άνθρωπος που είδαμε όλη τη σειρά στον Αντένα, αν θυμάμαι σωστά. Τα αρνητικά εδώ πέρα είναι ότι ενώ η φύση έχει παίξει πολύ ωραία μπαλίτσα, ο Δήμος και οι άνθρωποι δεν το προσέχουν. Δηλαδή δεν υπάρχουν παγκάκια, είναι πάρα πολύ βρώμικα, έχει πάρα πολλούς άστεγους, πολλούς ναρκωμανείς. Γενικότερα τα παρκάκια στη Θεσσαλονίκη έχουν πάρα πολύ από αυτά εδώ. Και είναι κρίμα γιατί ένας γονιός θέλει να βγάλει τα παιδιά του βόλτα, εμείς τα σκυλιά μας. Γενικότερα θέλουμε εμείς να πάμε βόλτα και λίγο ελαφρώς φοβάσαι. Δηλαδή κανονικά ήθελα το βίντεο να το γυρίσω καπαλού, αλλά ήταν γεμάτο περίεργο κόσμο και φοβόμουν να μην μου κλέψει το κινητό. Ωραία, και ένας κύριος εκεί πέρα πήγε να κατουρίσει. Δεν με είδε καν. Τέλειο. Ωραία, πάμε σε δεύτερο μέρος γιατί δεν μπορώ άλλο εδώ. Πριν φύγω από εδώ, πάμε να σας ξαναγήσω. Αρχικά μπορείς να έρθεις με λεωφορείο. Αν περπατήσεις προς τα δεξιά, θα δεις ένα πολύ όμορφο πάρκο που έχει άστεγους και σκουπίδια. Αν όμως το πάρεις προς τα αριστερά, θα δεις απευθείας τον πύργο, που okay, είναι μικρότερος από το Λευκό, αλλά είναι πύργος. Στην πραγματικότητα ονομάζεται Φρούριο του Βαρδαρίου ή Τόπ Χανέ. Χτίστηκε το 1546 και έχει ύψος περίπου 10 μέτρα. Αν γινόταν να μπω μέσα, θα το έκανα, γιατί γενικά έχω μια αγάπη προς τους αρχαιολογικούς χώρους, αλλά όχι για το μουσείο, επειδή μου φαίνεται έτσι κάπως ψυχρά. Γενικά, όπως βλέπετε, υπάρχει ακόμα ένα μεγάλο μέρος από την περίφραξη, που ένα πρωινό με ωραίο καιρό θα το πρότεινα για μια βόλτα, γιατί δεν είναι ιδιαίτερα επικίνδυνα. Εμένα, π.χ., δεν με πλησίασε κάποιος και επειδή είναι το δικαστήριο, συνήθως υπάρχει και κλούβα με αστυνομικούς. Σύν ότι το τμήμα είναι δίπλα. Όπως συνεχίζω το περπάτημά μου, ανάμεσα στα δικαστήρια και σε ένα πάρκο, φτάνουμε σε μια πύλη, να το πω. Δεν ξέρω, που όπως βλέπουμε έχει εκεί τον κόσμο του. Όταν το περνάμε, βλέπουμε ένα τεράστιο πάρκινγκ και κάπου εκεί χαλάει πλήρως η ωραία αισθητική που σου είχε δημιουργήσει το μέρος που περπατούσες πριν. Αφού περπατήσουμε λίγο ακόμα και περάσουμε κάποια τελευταία αρχαία, φτάνουμε στην Εγνατία, όπου από εκεί θα συνεχίσουμε να περπατάμε προς τα δεξιά. Μετά από κανένα πεντάλεπτο περπάτημα, θα περάσουμε τη Βαλαωρίτου, όπου από εκεί ξεκινάνε τα κλαμπ μέχρι ευθεία κάτω. Εμείς βέβαια συνεχίζουμε το δρόμο μας για να απολαύσουμε την Εγνατία που άνοιξε μετά από 17 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Και φτάνουμε στο ναό της Παναγίας Χαλκαίων και συνεπώς στην πλατεία Αρχαίας Αγοράς, όπου βρίσκεται το αγάλμα του Βενιζέλου και όχι στην πλατεία Αριστοτέλους. Πολλοίς κόσμος μπερδεύεται, μέχρι πριν κάποια χρόνια και εγώ, αλλά αφού το έμαθα, είπα να σας το μεταδώσω. Σχεδόν όλο το βίντεο έγινε με voice over γιατί πραγματικά ενοχλούμε από το αυτή. Μου δημιουργεί μια έντονη βαβούρα που σε συνδυασμό με τη βαβούρα της πόλης με ζαλίζει πάρα πολύ. Είμαστε πίσω από το άγαλμα του Βενιζέλου και πάνω από εδώ είναι η αρχαία αγορά. Δεν αντέχω άλλο με βλωμένο αυτή, παιδιά καθαρά είναι, δεν ξέρω τι συμβαίνει τελευταία, αλλά νιώθω ότι δεν μ' ακούω. Επειδή έχει τύχει να μείνω εδώ στο κέντρο και να φέρνω τη Μέλανη εδώ πέρα βόλτα, θέλω να πω ότι είναι και εδώ ένα μέρος γεμάτο ναρκωμανείς κατά βάση. Τα πρωινά είναι κάπως καλύτερα, βέβαια έχει άστεγους κτλ. Κυρίως μετανάστες, δεν το λέω ρατσιστικά ή κάπως, αλλά είναι πραγματικότητα. Μία βόλτα να κάνετε, το παρατηρείτε όλοι σας. Θέλω να πω πως πρώτη φορά είδα παιδική χαρά. Γύρω-γύρω οχυρωμένη, πώς να την πω, με κάγκελα τέλος πάντων, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Εμείς στη Βέρεια είναι όλα ανοιχτά. Επίσης έχει και ωράριο και κάτι τέτοια κουλά. Έχει τύχει να μπω εγώ μέσα, εκτός ωραρίου, γιατί προφανώς δεν είναι κλειδωμένα. Και έχουν κάμερες και ήρθα μας έβγαλαν έξω. Αν περάσετε απέναντι από την παιδική, θα δείτε τη Ρωμαϊκή Αγορά. Έπειτα συνέχισα δεξιά για λίγο και μετά το πήρα προς τα κάτω για να ξαναβγω Εγνατία. Και δείτε καινούριο πάρκο πάνω από τα έργα του μετρό. Πεντακάθαρο και από σκουπίδια και από κόσμο. Μην το πάρετε αρνητικά, ενώ δεν υπάρχουν περίεργοι.
Παίρναμε το δρόμο και κατεβαίνουμε προς την αγαπημένη μου πλατεία. Δεν ξέρω ακόμα γιατί είναι η αγαπημένη μου, αλλά τέλος πάντων. Πρώτα περνάμε την εκκλησία της Αγίας Σοφίας. Συνεχίζουμε να είμαστε σε ασφαλές μέρος. Μάλλον γι' αυτό είναι η αγαπημένη μου. Και μετά, αφού χαζέψουμε το διάσημο κόκκινο κτίριο, αρχίζουμε να κατεβαίνουμε την πλατεία της Αγίας Σοφίας που είναι γεμάτη με μαγαζιά, κυρίως για ρούχα. Να ενημερώσω πως υπάρχει ποδηλατόδρομος, οπότε μπορείτε να νοικιάσετε πατίνι ή ποδήλατο για τις βόλτες σας. Αφού φτάσουμε στην Τζιμισκή, περνάμε το δρόμο, κατεβαίνουμε την ευθεία και φτάνουμε στη Μητρόπολη. Όπου μπροστά έχει στάση για λεωφορεία που κατευθύνονται ανατολικά και δίπλα από τη στάση είναι και ένα εκδοτήριο για εισιτήρια. Μέχρι να φτάσω στην παραλία, κάντε ένα like και ένα σχόλιο να μου πείτε πώς σας φαίνεται το βίντεο. Αφού φτάσαμε στο γνωστό Θερμαϊκό, ο οποίος τελευταία είναι ανησυχητικά καθαρός και φρεσκομυρωδάτος, θα περπατήσουμε προς το Λευκό Πύργο. Αφού τον ανέφερα στην αρχή του βίντεο, δεν μπορούσε να μην περάσω από εδώ. Μερικά πράγματα για το Λευκό Πύργο είναι αρχικά πως έχει βαφτιστεί αρκετές φορές. Μερικές από τις ονομασίες του είναι Πύργος του Λέοντος, Φρούριο της Καλαμαριάς, ασχέτως που δεν βρίσκεται στην Καλαμαριά, Πύργος του Αίματος και κανένα δυο ακόμα. Κατασκευάστηκε το 15ο αιώνα μεταξύ του 1450 και 70. Χρησιμοποιόταν ως φυλακή θανατοποινητών, αλλά τώρα λειτουργεί ως μουσείο. Έχει 6 ορόφους, είναι 34 μέτρα ψηλός και έχει θεά όλη την παραλία. Οπότε πριν την ώρα του οι θανατοποινήτες έβλεπαν κάτι όμορφο. Φαντάζομαι όλοι απορούμε γιατί τώρα ονομάζεται Λευκός. Υπάρχει μια εκδοχή που λέει πως ένας Εβραίος κατάδικος τον ασβέστωσε με αντάλλαγμα την ελευθερία του το 1891. Υπάρχουν και άλλες εκδοχές, αλλά αυτή μου φάνηκε πιο ενδιαφέρουσα. Αν θέλετε να τον επισκεφτείτε δωρεάν, μπορείτε κάθε πρώτη Κυριακή του μήνα από 1 Νοέμβρη έως 31 Μαρτίου. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου που υπεύει το Βουκεφάλα. Το ύψος του αγάλματος είναι 6 μέτρα, αλλά μαζί με το βάθρο του ανέρχεται στα 11 μέτρα. Έχει βάρος 4 τόνους και είναι μπρούτζινο. Από πίσω υπάρχουν πολλά παρκάκια με διάφορα έργα από καλλιτέχνες, τα οποία έρχεται κόσμος και τα καταστρέφει με άθλια γκράφιτι. Εδώ νομίζω είναι ένα από τα αγαπημένα μέρη της Μέλανη. Έχει τρέξει κάθε εκατοστό αυτής της έκτασης και έχει τρακάρει σε κανένα δύο δέντρα. Τέλος έχουμε τις ομπρέλες. Πραγματικά νομίζω όλοι έχουμε βγάλει φωτογραφίες εκεί. Γνωρίζετε πως αρχικά ήταν στη Βενετία και το 1997 ήρθαν στη Θεσσαλονίκη. Από εδώ τελειώνει αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή, ένα σχόλιο, ένα ό,τι επιθυμείτε. Πείτε μου αν σας αρέσει μια τέτοια θεματολογία να ανακαλύπτουμε λίγο μαζί τη Θεσσαλονίκη. Γιατί και εγώ ασχέτως που είμαι 8 χρόνια εδώ, δεν την έχω τριγυρίσει πάρα πολύ. Δηλαδή, Κάστρα έχω πάει μία φορά και αυτό βράδυ δεν φαίνεται σχεδόν τίποτα. Και εκεί μύριζε φουλ αυτό που μπορείτε να φανταστείτε. Γενικά, θέλω πολύ αυτή τη θεματολογία εγώ. Γιατί όταν εγώ ήρθα Θεσσαλονίκη, δεν ήξερα που πάνε τα τέσσερα. Δεν ήξερα που βρίσκονται τα κλαμπ. Δεν ήξερα που είναι τα καλά παρκάκια και που τα παρκάκια που είναι έτσι κάπως πιο επικίνδυνα. Και ναι, αυτό για αυτό το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!